Να διευκρινίσουμε τη διαφοροποίηση τα δύο είδη συμβιωτικών. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ πέρα? Υπάρχουν τα complementary, δηλαδή τα συμπληρωματικά. Εδώ πέρα έχει μέσα και πρεβιωτικό και προβιωτικό. Το πρεβιωτικό θα πάει και θα βοηθήσει το αυτόχθονο μικροβίωμα, δηλαδή τα μικρόβια που ήδη είχαμε και έμεναν σε εμάς. Το προβιωτικό θα δώσει και αυτό ένα δικό του health benefit, έτσι. Άρα αυτά εδώ είναι συμπληρωματικά. Τα συνεργιστικά είναι αυτά που δουλεύουν μαζί. Δηλαδή, δίνω το προβιωτικό, αυτό που λέει live microorganism, εδώ είναι το προβιωτικό, για να δώσει το benefit, και το substrate που είναι το πρεβιωτικό εδώ πέρα, για να ενεργοποιηθεί ή για να γίνει σωστή επεξεργασία του και αξιοποίησή του, χρειάζεται να υπάρχει μέσα και το αντίστοιχο προβιωτικό. Δηλαδή εδώ στο αριστερό πλάνο η δράση τους είναι σχετικά ανεξάρτητη. Στο δεξιά πλάνο με τα πορτοκαλί χρώματα, για να γίνει η δράση, είναι required το να υπάρχουν και τα δύο. Ενώ τι σου λέει εδώ πέρα? Σου λέει ότι το υπόστρωμα αυτό ίσως και να επηρεάσει το αυτόχθονο μικροβίωμα, αλλά η λογική που το δίνω είναι για να ενεργοποιηθεί μαζί με το προβιωτικό και να μου δώσει όφελος. Οπότε αυτή είναι η διαφορά συμπληρωματικού συμβιωτικού και συνεργιστικού συμβιωτικού.